Χαίρετε λοιπόν, είμαστε στο δρόμο, η ώρα είναι 5 και 10. Το σημερινό βίντεο θα ξεκινήσει, μάλλον ξεκινάει με πολύ όμορφη διάθεση. Είμαστε στο δρόμο για το αεροδρόμιο. Ξεκινάμε το ταξίδι μας να πάμε για Καναδά. Έχουμε live με τον κύριο Μαθαίο Γιαννούλη, την κυρία Εφη Πάνου και πολλούς άλλους εξαίρετους συναδέλφους. Το σημερινό επεισόδιο θα είναι vlog, θα δείξουμε πολύ ωραία πράγματα από ωραία μέρη του Τορόντο, είμαστε Μόντρεαλ. Πάμε να ξεκινήσουμε και όλα τα ωραία είναι μπροστά, έρχονται. Βρισκόμαστε έξω από το αεροδρόμιο, είμαστε έτοιμοι να μπούμε προς τα μέσα. Πάμε να δείξουμε λίγο το χώρο και συνεχίζουμε. Ελευθέρας Βενιζέλος, έχουμε φτάσει πολύ νωρίς, η αλήθεια είναι, και μάλλον ότι πρέπει να πάμε να πιούμε καφέ. Φύγαμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε tour στο Βενιζέλος, διότι μας αφήσανε. Δεν ξέρω που πήγανε. Πάμε να τους βρούμε. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι τώρα είναι πολύ νωρίς ακόμα. Προσπαθούμε λίγο να πάμε να πιούμε ένα καφέ, μάλλον κάπου εδώ. Δεν έχουμε κάνει ακόμα check-in, η αλήθεια είναι. Ετοιμαζόμαστε να πιούμε καφέ. Αυτά. Μιλάμε σε λίγο. Μόλις κατεβήκαμε στο αεροδρόμιο Τορόντο. Κατευθυνόμαστε προς τα πού, κύριε Εφη Πάνου? Προς το κέντρο πολιτεία. Κέντρο πολιτεία και μετά φεύγουμε από εκεί και πάμε Καταράχτες Νιαγάρα. Καταράχτες Νιαγάρα. Τέλεια. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο Τορόντο ακόμα. Είμαστε έξω από το ξενοδοχείο. Βλέπουμε άλλο ένα ξενοδοχείο αριστερά και ένα υπέροχο πάρκο. Το οποίο ο φωτισμός του ακόμα δεν είναι πολύ καλός, διότι έχει νυχτώσει. Ένα αμάξι θα μας πατήσει, θεωρώ, τώρα. Και πάμε προς το μαγαζί να φτιάξουμε ήχο και να φάμε, γιατί πεινάμε πραγματικά, και να βγάλουμε έτσι ένα μικρό απόσπασμα από το live που θα έχουν σήμερα, θα παίζουν άλλοι συνάδελφοι. Να βγάλουμε ένα μικρό live. Και να τι κάνουμε. Hi friend! Hello friend, how do you do? Say hi to YouTube! Hello, how are you? I'm doing good. How How about are you? Where are you from? Canada, Quebec. Canada. I am from Mykonos. You know Mykonos? Not at all. Surprise me. Where is that? Greek Island! Really? Mykonos, Naxos, Paros, Santorini, have woman and very... Ως τα που είμαστε εδώ. Η συνέχεια της Stanford λέγεται Kingston. Είμαστε δηλαδή στην Αγία Παρασκευή. Συγκρίνω την Ελλάδα τώρα για να καταλάβεις. Καλημέρα λοιπόν. Βρισκόμαστε στο μπάνιο του ξενοδοχείου. Φωνή πολύ μπόσο. Εδώ κάπως έχουμε και ένα tour στο δωμάτιο, το οποίο είναι όλα χάλια, Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε να κατεβούμε κάτω για πρωινό. Πάμε να δούμε τι παίζει. Έχουμε κατέβει λοιπόν για πρωινό. Το χάσει είναι ότι έχει πολύ ωραία μέρα έξω. Ανέβω και θα τραγουδήσω στο πιο ψηλότερο βουνό. Καλημέρα λοιπόν, βρισκόμαστε στο διάδρομο του ξενοδοχείου. Σήμερα είναι free day, διότι εχθές δουλεύαμε, προχθές δουλεύαμε. Σήμερα λοιπόν έχουμε ελεύθερη ημέρα να δείξουμε έτσι δύο πραγματάκια. Το χώρο του ξενοδοχείου, λίγο έξω, μέσα. Θα πάμε σε κάποιο εμπορικό. Έχω ξυπνήσει πριν από περίπου 5-10 λεπτά. Ήρθε το μάτι πριν από μένα. Έχουμε δείξει μόνο Τορόντο. So, φύγαμε, πάμε να δούμε ωραία πράγματα. Θα πάμε σε κάποιο εμπορικό, θα πάμε σε κάποια έτσι ωραία σπουδές που θέλουμε να γυρίσουμε ένα βίντεο κλιπ και βλέπουμε τη συνέχεια. Να δείξουμε λίγο στο ξενοδοχείο. Πάμε να δείξουμε λίγο το ξενοδοχείο απ' έξω, το οποίο πραγματικά είναι κάπως ξεχωριστό. Ονομάζεται αυτό εδώ. Και εξωτερικά είναι κάπου σαν ένα mini castle, να το πούμε έτσι. Αυτός είναι ο χώρος του απ' έξω. Είναι υπέροχο πραγματικά, υπέροχο. Και καθώς θα γυρίσουμε από το εμπορικό, θα δείξουμε μέσα και το εσωτερικό του, το οποίο είναι εξίσου υπέροχο.
Αυτά για τώρα. Έχουμε έρθει σε ένα σποτ ίσως από τα πιο ωραία που είναι εδώ στο Μόντρεαλ. Είναι σποτ να δεις θέα κτλ. Εδώ έχουμε μαζευτεί για να κάνουμε ένα γύρισμα σε ένα βίντεο κλιπ. Είναι από κάτω πιάτο όλο το Μόντρεαλ, πραγματικά. Πάμε έτσι λίγο να δούμε πώς είναι. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε, θα πάμε μόνοι μας να πάμε να δούμε τι γίνεται ακριβώς με τα εμπορικά. Αύριο το πρωί θα έρθουμε για την ακρίβεια. Ψωνίσουμε, να δούμε μέσα πώς είναι έτσι ο χώρος κτλ. Άρα πάμε τώρα να κάνουμε μια βόλτα. Είμαστε στο Μόντρεαλ. Πάμε να προχωρήσουμε προς τα πάνω να δούμε λίγο τι παίζει. No. Laval. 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 L-A-V-A-L. Yeah. Say hi to YouTube. Γυρίσαμε στο δρόμο και μας πέτυχαν τα παιδιά αυτά εκεί πέρα που ρωτήσαμε και δεν θέλαν να φανούν στην κάμερα. Και μου λένε ότι πού πας και τα λοιπά, που τους είπαμε πάμε προς τα εκεί. Και με έφεραν μέχρι εδώ πιο πίσω στην καφετέρια. Τους αγαπώ πραγματικά. Πάμε να ξεκουραστούμε και μιλάμε πάλι σε λιγάκι. Κυρία Εφιπανού, ποιο εστιατόριο έχετε σήμερα σκοπό να γευματίσετε? Σήμερα σας έχω εντάξει. Πολύ κυριλέ. Κυριλέ, έχετε κάνει κράτηση? Αμέ. Ένα πράγμα που με ενθουσιάζει είναι πάντα το style στον άνθρωπο. Μ' αρέσει να είναι στυλάτος. Δηλαδή, από μπαμπού. Ένα πράγμα το οποίο πάντα το εκτιμάω. Μια ιερή στιγμή αυτή, λέω ότι πάμε σε ένα πολύ κυριλέ εστιατόριο, ονομαζόμενο για να πάμε να γευματίσουμε. Καλά που τα McDonald's έχουν σκουπιδερή και οι άνθρωποι. Η κυρία η Εφη πάνω δεν μας σχολιάζει τίποτα. Α, τώρα έχουμε και τέτοιο για το βράδυ, έτσι. Έτσι, μπράβο, άναψε και το φως. Μπράβο. Δηλαδή, κοίτα πως γράφουμε τώρα εδώ. Είναι για νυχτερινές γλύψεις. Ξέρεις τι γούσταρα Εφη να φάμε? Τι? Αυτό φάγαμε το μεσημέρι, το άλογο. Πάλι άλογο θα φάμε. Κύριε Μαθαίο, τι έχετε να μας πείτε για το φαγητό που φάγατε? Το φάγατε τη μαλακή αυτή που είχε πήρες να πούμε. Πήρε 2 τέτοια και ήταν άτομο. Λοιπόν, εδώ στο Καναδά, παιδιά, υπάρχει ένα χαρακτηριστικό στις πόρτες των ανθρώπων. Άνοιξε πόρτα. Ανοίγει η πόρτα. Πάμε τώρα στην άλλη, έλα. Ακολούθησε με να δει. Λοιπόν, πάμε εδώ. Βλέπετε, δεν την ακουμπάμε καθόλου την πόρτα. Να, εδώ είναι το επόμενο της λόγος. Άνοιξε πόρτα. Να η πόρτα. Ανοίγει η πόρτα. Βγες μαλάκα. Βγαίνω. Καλημέρα λοιπόν, κύριε Κώστα. Καλημέρα. Κύριε Μαθαίος. Καλημέρα, καλημέρα. Κύριε Εφη Πάνου. Καλημέρα, αγάπη. Βρισκόμαστε έξω από το εμπορικό. Ένα από τα εμπορικά. Κύριε Μαθαίο, είστε έτοιμος να κάνουμε εφοδό? Βεβαίως. Βεβαίως. Μιλάμε σε λίγο. Κάπου εδώ τελειώσαν οι εμφανίσεις μας στον υπέροχο και φιλόξενο Καναδά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ το Πολιτεία Live Stage στο Τορόντο για την αγάπη και τη φιλοξενία. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Σατόρου Αγιάλ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους ανθρώπους που συνεργάστηκα μαζί τους, μα πιο πολύ στο Γιάννη το Σιδερή στο βιολί μου και στην Εφη Πάνου. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Zorbas Production που μας έκανε την τιμή να μας φέρει κοντά στους Έλληνες εδώ στο Καναδά να περάσουμε ένα υπέροχο πενθήμερο. Να είστε πάντα καλά. Δεν λέμε αντίο, λέμε καλή αντάμωση πολύ γρήγορα. Την αγάπη μου και τώρα αναχώρηση για Ελλάδα.